Μη σας κοροϊδεύουνε και μη σας κοροϊδεύουμε. Αν συγκριθούμε με τους Ιεραποστόλους, είμαστε μέρα με νύχτα. Γιατί? Γιατί εμείς έχουμε την θέρμανσή μας, έχουμε το φαγητό μας, έχουμε την άνεσή μας και όταν δεν τα έχουμε γκρινιάζουμε και λίγο. Ενώ αυτοί δεν έχουν τίποτα. Ή μάλλον και αυτά που έχουν είναι τόσο επισφαλή που μπορούν από τη μια στιγμή στην άλλη να τα χάσουν. Είναι λοιπόν ο σταυρός τους μεγάλος. Πολύ μεγάλος. Και είναι πολύ μεγάλη η δική σας και η δική μας προσφορά σε αυτούς. Χαίρομαι διότι όταν ξεκίνησε ο αδελφός μου, ο πατήρ Αγαθώνικος, επειδή ξέρω γέροντα τον χαρακτήρα του και σας ακόμα καλύτερο, ότι δεν ζητάει, ότι δυσκολεύεται να... Δεν το έχει ρε παιδί μου να μαζέψει, πώς να το πω. Έλεγα τι θα κάνει αυτός ο άνθρωπος. Πώς θα ανταπεξέλθει στις τόσες πολλαπλές απαιτήσεις της Ιεραποστολής. Δεν τον άφησε ο Θεός. Έστειλε τον Γερομάξιμο που έγινε και Ιεραπόστολος, τον μετόπιστε όμως. Και στηρίζει μαζί με τον Σύλλογο και πρώτιστα τον Δεσπότη που ευλογεί όλη αυτή την δραστηριότητα, στηρίζει τον αδελφό Αγαθώνικο. Εσείς που ήρθατε σήμερα, θα δώσετε 10 ευρώ, 20 ευρώ. Ευλογία είναι. Μη τα λυπάστε. Για την Ιεραποστολή μη τα λυπάστε. Έλεγε ο Γιώργος Αυγουστίνος, ο γεροντάς μας, ο Καντιώτης, μας έλεγε ότι όταν είναι, λέει, να πάμε να κάνουμε ψώνια, έτσι τα σκορπάμε. Όταν είναι να πάμε σε μια ταβέρνα, έτσι δεν τα υπολογίζουμε. Όταν είναι να δώσουμε στα παιδιά μας, εκείνη που δεν τα υπολογίζουμε. Όταν είναι να κάνουμε ελεημοσύνη, καβούρια στην τσέπη. Πας να βάλεις, λέει, το χέρι να ελεήσεις, βγαίνει ο καύρος, στο δαγκάλι το χέρι, τραβάς πίσω. Και καθώς, λέει, αποφασίζεις να δώσεις ένα 20 ευρώ, τώρα ας πούμε, τότε έλεγε άλλο ποσό, γιατί ήταν δραχμές όταν ζούσε. Καθώς, λέει, να αποφασίσει να δώσει ένα 20 ευρώ, καθώς κατεβαίνει το χέρι έχει γίνει 10 ευρώ, καθώς μπαίνει στην τσέπη έχει γίνει τάλιρο, καθώς ανοίγει το πορτοφόλι έχει γίνει 2 ευρώ, καθώς το βγάζεις από το πορτοφόλι έχει γίνει 1 ευρώ, στο τέλος λες, 50 λεπτά θα του δώσω, δεν θα του δώσω τίποτα. Αυτό κάνουμε.